Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Εγώ είμαι ο Editor Μαύρος. Και πριν ξεκινήσει να πει αυτή την πρόταση που ήθελα να πει ο Ζάικ, θέλω να σας δείξω ένα μικρό κλιπ για το τι γίνεται σήμερα στο αναρχικό group. Μάγκες, πέφτουμε! Μάγκες, πέφτουμε! Η Λενιό δεν πρέπει να οδηγήσει ποτέ ξανά. Ο Παρμαλάκης, τι έγινε? Καλά, θα σας αφήσω να δείτε το βίντεο. Ρε αντεχές θα μου πεις εμένα μαλάκι. Σήμερα θα οδηγήσουμε αεροπλάνο για πρώτη φορά. Let's go! Δεν ξέρω να οδηγάω. Αυτά εδώ πέρα και ξεκινάμε. Guayando. Είναι εύκολη. Απλά φροντίζουμε τους πάση, ναι. Και προσπαθούμε να μην το ρίξουμε σε κανένα πύργο. Και επίσης φροντίζουμε τους επιβάτες. Όπα, θα το ρίξετε, όχι. Όχι, τόσο νωρίς. Πού πάμε, μπορείτε να δείτε που πάμε. Πώς βλέπω. Πού πάω, Όχι τόσο νωρίς. Πάρε τον πουλο. πού πάμε, μπορείτε να δείτε. Μην το ρίξεις κάτω. Πάω, πάνω εννοούσα. Λοιπόν, είστε όλοι καλά. Πώς πάει η δουλειά. This is Air Traffic Control Tower responding to Bacon Airlines. Πέφτουμε. 067. Μάγκες. You're clear to make your Μάγκες, emergency landing πέφτουμε. at the nearest airport. Πέφτουμε. For important updates. Πέφτουμε. Μάγκες, πέφτουμε. Ειλικρινά μαύρα σου γαμιέται, man. Η Λενιό δεν πρέπει να οδηγήσει ποτέ ξανά, ρε. Ρε εσύ οδηγάς. Λοιπόν, πάμε άλλη μια φορά. Σε παρακαλώ, future editor of me, μη βάλεις flashback. Πέφτουμε! Μάγκες, πέφτουμε! Ζέγγ, λίγο βοήθεια, πέφτουμε! Πέφτουμε! Δέρμα! Α, το ρεύμα, κάτσε να το ανάψω. Μα να το ρεύμα, ορίστε. Εντάξει, έτσι πέσω. Τη Λενιό να βοηθήσεις, όχι εμένα. Χαχαχα, Ζάικ, είσαι πολύ αστείος. Άκουσέ με εδώ πέρα. Νομίζεις ότι εγώ θα πάω να βοηθήσω μια γυναίκα που οι μόνες τις δουλειές είναι να πλένει τα ρούχα και να καθαρίζει? Πες και το να ετοιμάζεται για 12 ώρες. Είσαι μαλάκας, ρε. Sorry, can we get one of the women to the kitchen section, please? Καλά, άντε από εδώ. Yes! Είμαι έξω από το αεροπλάνο! Θα βάλουμε ένα ηθικό τέτοιο εδώ πέρα. Πλάκα μου κάνει. Τι είναι αυτό, τι έχουμε? Πλάκα μου κάνει. Εσύ, με αυτό είναι πολύ επικό. Εδώ είναι τα μέσα. Α, 2 λεπτά. Και 2 λεπτά. This is Air Traffic Control Tower responding to Bacon Airlines. Καλά, ο πιλότος μας είναι ο Ζάικ. You're clear to make your Μην το δικάσεις εσύ είσαι ο χειρότερος. copy on the radio for important updates. So Βάζουμε λίγο τα φώτα. Ποια φώτα? Ρε τα φώτα ρε, βάλε τα φώτα ρε. Ποια φώτα ρε μαλάκα, ποια φώτα?
Πήρα το αφότο και το navigation lights. Α, τι φλόριες είναι αυτές, τι φλόριες, εδώ πέρα, εδώ πέρα. Εδώ πέρα, εδώ είσαι, εδώ είσαι. Engine on. Τι έκανες τώρα, τι έκανες. Κλείσε το engine. Ποιο είναι το engine? Κάτσε να το ξανανοίξω, έλα. Άρεξε. Θα έπεφτε το plane θα έπεφτε κάτω. Μπλουπ. Φτάνουμε. Έχουμε γνωρίσει και χειρότερα όμως, οπότε πάμε, οδηγάμε μπροστά και όπου μας πάει πήγε ρε φίλε, δηλαδή πολύ κρατήσαμε εδώ πέρα, δηλαδή κοίτα εδώ πέρα. 300, ποιος φτάνει τώρα, ποιος πάει τώρα 312 χιλιόμετρα ρε φίλε, εντάξει. Δηλαδή κάπου εδώ το παρατάμε. Κάποια στιγμή έρχεται η ώρα στη ζωή που πρέπει να το παρατήσουμε. Και αυτή είναι μία από αυτές. Βάζουμε τέρμα. Τι τέρμα ρε, χάι βάλτο. Ρε, τέρμα βάλτο που σε λέω. Να ξέρεις, θα χιτάρουμε λίγο, ξέρεις πως το λένε αυτό, Oliver Tree κίνηση. Ναι, εντάξει, τώρα τι θα νικήσουμε. Τσουτσούν, να ξέρεις, με το παραμικρό πρόβλημα θα χιτάρει ένα live goes on, τι να κάνουμε. Πέφτουμε. Seatbelt manufacturing. Όχι. Πέφτουμε κάτω. Εντάξει. Το αφήνουμε. Low fuel. Βάλ' το πριν πέσουμε όλοι κάτω μαζί. Ζάγκ, μια πόρτα έχει μείνει ανοιχτή. Την κλείνω, εντάξει. Όλα καλά πάνε. Με το κάτω, με αυτό. Ωρε φίλε,